Καλημέρα σε όλους. Χθες αποφάσισα να συνεχίσω να ανεβάζω βιντεάκια με προγνωστικά. Σκεφτόμουν χθες πόσα παιχνίδια να ανεβάσω. Στην αρχή σκέφτηκα 3 παιχνίδια, να διαλέξετε όποια μάτς θέλετε. Αν θέλετε να τα βάλετε και τα 3, αν θέλετε να βάλετε 2 ή να κάνετε συνδυασμούς μεταξύ των 3 ομάδων. Τελικά αποφάσισα να δίνω κάθε μέρα από ένα παιχνίδι. Από το σημερινό κουπόνι επέλεξα να δώσω το παιχνίδι της Μπέτις με τη Λιόν. Η Μπέτις που είναι πολύ δυνατή ομάδα, είναι δυνατή ειδικά μέσα στην έδρα της, απέναντι στη Λιόν που έχει κάνει το 3-3 στο Europa League. Αυτό το παιχνίδι θα το δώσω 2 γκολ. Μπορεί να πάει γκολ, 2 γκολ. Ας πάει και μονόπλευρα. Ας πάει 2-0 ή 0-2. 2 γκολ και 3 κάρτες. Είναι 2 ομάδες που παίρνουν κάρτες, ειδικά η Μπέτις. Σε αυτό το παιχνίδι μπορούμε να δούμε και αν δούμε κόκκινη δεν θα με φανεί έκπληξη. Μπέτις παίρνει κάρτες, τι ξέρω αυτή την ομάδα, όλο κάρτες παίρνει, μόνο που πέρυσι Μπέτις Σοσιεδάδ είχα επιλέξει ένα challenge που να πάρουν και οι 2 ομάδες κάρτες. Το βλέπα, πίστευα ότι θα είχε πολλές κάρτες αυτό το παιχνίδι, και τελικά η Σοσιεδάδ είχε πάρει και κόκκινη κάρτα, είχε πάρει και πολλές κάρτες, κάνα 4-5, και τελικά η Μπέτις δεν έφτιανε φάουλ και δεν πήρε κάρτα και το είχα χάσει το challenge εκείνο. Οπότε 2,5 κάρτες και 2 γκολ πιστεύω μπορούν να έρθουν. Οι κάρτες πιστεύω να έρθουν. Διαιτητής φυρίζει ο Ματέι Γιούγκ από τη Σλοβενία που έχει ένα μέσο όρο 4,87 κάρτες, κοντά στο 5. Πιστεύω θα βγουν έστω 3 κάρτες. Τις κάρτες πιο πολύ τις πιστεύω από ότι στα γκολ, γιατί στα γκολ μπορούμε να δούμε ένα 87 γκολ που το έχουμε δει πάρα πολλές φορές, ένα 50, και να πετύχει μόνο ένα γκολ η Μπέτις και η Λιόν να έχει ένα 85 και να μην σκοράρει και να λήξει 1-0. 2 γκολ και 3 κάρτες, ξαναλέω, είναι πάρα πολύ εφικτό να έρθουν αυτά. 1,42 η απόδοση, είναι μικρή, δεν θέλω να δίνω τέτοιες αποδόσεις, απλώς μπορείτε
να επιλέξετε κι εσείς μια ομάδα με ένα 45 απόδοση, να κάνετε μια ωραία διαδούλα που ένα 45 επί ένα 42 είναι κοντά στο διπλασιασμό διαπόδοση. Μπείτε και στο site totissports.gr, όπου εκεί τα παιδιά, ο Τότης, ο Ζακ, ο Νταλόπ και ο Bet Striker δίνουν κάθε μέρα από ένα παιχνίδι. Μπορείτε να μπείτε εκεί στο site, είναι δωρεάν, απλώς κάνετε ένα email και ένα κωδικό βάζετε και μπείτε και εκεί και επιλέξτε όποιο παιχνίδι θέλετε. Μπορείτε να πάρετε και το δικό μου, να κάνετε ένα ωραίο διπλασιασμό κοντά στο 2 απόδοση. Γεια σας.